το σωτήριον έτος 2026. Σχεδόν έχουμε φτάσει. Με παίρνει αγρότης και μου λέει έχουμε καταστραφεί, λέει, με τις αρκούδες, με τα έτσι, με τα πάντα. Δεν το καταλαβαίνω. Σας έχω πει πολλές φορές. Ο ηλεκτροφόρος φράχτης είναι η μοναδική σας λύση. Αγριογούρνα, αρκούδες, λύκοι, αλεπούδες, να μην βγαίνουν τα ζώα σας έξω, να μένετε με ασφάλεια, χωρίς να υπάρχει κανένα πρόβλημα, νομικά κατοχυρωμένο δικαίωμά σας να βάλετε ηλεκτροφόρο φράχτη στους αγρούς σας, στα κτήματά σας. Αν πατήσει κάποιος σήμερα στο Google ηλεκτροφόρος φράχτης, βγαίνουν 800 site, μαγαζιά τα οποία σας πουλάνε συσκευές, σας πουλάνε δίκτυα, σας πουλάνε τα πάντα. Το 17 που ξεκίνησα εγώ δεν έβγαινε σχεδόν τίποτα. Τώρα βγαίνουν 500. Τώρα υπάρχουν 500 μαγαζιά που μπορεί να προμηθευτείτε αυτά. Δεν θέλετε το εργαστήριο, πάρτε από αλλού. Να χάνετε την περιουσία σας όμως έτσι, είναι αμαρτία. Το artificial intelligence, αυτό η τεχνητή νοημοσύνη που σας λέω, ρωτήστε εκεί πέρα, σας απαντάει κατευθείαν. Δεν είναι πλέον όπως ήταν παλιά που όλο έλεγε ανοησίες τις περισσότερες φορές. Έχει φτάσει να είναι σε πολύ καλό επίπεδο, πάρα πολύ καλό επίπεδο. Ρωτήστε, πάρτε τηλέφωνο, πάρτε το artificial, μπείτε στην Google και πατήστε. Ένα σωρό συνάδελφοι, ένα σωρό έμποροι, ένα σωρό μαγαζιά, γεωπόνοι, όλα αυτά είναι αμαρτία να χάνετε την περιουσία σας. Τίποτα άλλο δεν έχω να πω. Την καλημέρα μου.